Κύριε Αποστόλου. Καλημέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Για να δούμε λοιπόν τώρα. Αξιολογείται σοβαρό το περιστατικό από ό,τι καταλάβαμε. Παρενέβη ο ΕΦΕΤ. Τώρα, τι άλλα μέτρα χρειάζεται να πάρει το Υπουργείο σας, κύριε Υπουργέ? Κοιτάξτε, είναι, θα έλεγα, το τρίτο επεισόδιο. Έχουμε από το 2013 άλλα δύο επεισόδια. Και βεβαίως αυτό που από τη δική μας πλευρά, σε συνεννόηση πάντα με τον ΕΦΕΤ και με την ελληνική αστυνομία, πρέπει οπωσδήποτε να παρακολουθήσουμε. Και οι πρώτες κινήσεις που κάναμε από τη δική μας πλευρά ήταν να ενημερώσουμε τους καταναλωτές και σας ευχαριστούμε και για αυτή την βοήθεια που προσφέρετε. Μάλιστα. Το διάστημα το συγκεκριμένο, η ανακοίνωση, η απειλή για την επιμόλυνση αναφέρει από 20 μέχρι 25 Δεκεμβρίου, να μην οι καταναλωτές αγοράσουν τα συγκεκριμένα. Έχουν αποσυρθεί ήδη τα τρόφιμα αυτά, ήδη όμως, από τα ράφια. Ήδη όμως τα καταστήματα έχουν αρχίσει ήδη να απομακρύνουν τα συγκεκριμένα προϊόντα που πιστεύουμε ότι... Μήπως κάποια έχουν πάει ήδη στους καταναλωτές? Όχι, δεν έχουν Είστε πάει. Είστε σίγουρος? Διότι η πληροφόρηση που έχουμε και αυτό που βλέπουμε... Είναι ότι το πρόλαβαν, λέτε. Ότι το προλάβαμε. Εσείς ως Υπουργός, κύριε Αποστόλου, τι συμβουλεύετε τους καταναλωτές να κάνουν από εδώ και πέρα? Καταναλωτές να μην αγοράζουν. Να μην αγοράζουν τουλάχιστον μέχρι τις 25 του Δεκέμβρη τα συγκεκριμένα προϊόντα. Βεβαίως, αν υπάρχουν σε καταστήματα, όμως η συνεννόηση και η συνεργασία που έχουμε με τα καταστήματα είναι απομακρύνθηκαν και απομακρύνονται άμεσα. Αυτό που λέτε, κύριε Υπουργέ, όμως αφορά στα μεγάλα σούπερ μάρκετ, στις αλυσίδες κλπ. Στα αυτό, μικρά μαγαζιά τώρα μπορεί να τα ελέγξει κανείς. Είστε σε ένα μικρό μινι μάρκετ απομακρυσμένο. Ναι, πώς το ελέγχει κανείς? Ναι, γι' αυτό ακριβώς είμαστε στη συνεργασία και με την αστυνομία και όλες τουλάχιστον από πλευράς του ΕΦΕΤ οι υπηρεσίες του Υπουργείου του δικό μας αυτή την ώρα βρίσκονται σε μια διαρκή εγρήγορση για να όσο μπορέσουμε γρηγορότερα να ενημερώσουμε και τα καταστήματα. Αλλά όμως επειδή οι καταναλωτές μπορούν να ενημερωθούν μέσα από τις συζητήσεις που κάνουμε και τις ανακοινώσεις, να μην... Πάντως σε κάθε περίπτωση θα είναι ένα πλήγμα αυτό για την αγορά. Σημαντικό, κύριε Υπουργέ, έτσι και μάλιστα μέρες που έρχονται. Να σας πω τώρα για τα συγκεκριμένα προϊόντα, το ότι θα υπάρξει πλήγμα στην αγορά, δεν νομίζω πως οι επιπτώσεις θα είναι τόσο μεγάλες στην αγορά. Όμως να προσέξουμε κυρίως διότι είναι θέματα που ενδέχεται και η απειλή αναφέρεται στην υγεία των τροφίμων και αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Την αξιολογείτε ως επικίνδυνη λοιπόν, κύριε Υπουργέ, αυτή την απειλή? Κοιτάξτε, οπωσδήποτε την αξιολογούμε ως επικίνδυνη και ανάλογη αξιολόγηση έχει κάνει και η ελληνική αστυνομία. Δεν μπορώ εγώ. Είστε επομένως σε συνεργασία και με την αστυνομία. Βεβαίως βρισκόμαστε σε συνεργασία. Τώρα το αν είναι απειλή τρομοκρατικού χτυπήματος, αν είναι κάτι άλλο, δεν μπορώ εγώ αυτά αντιλαμβάνεστε. Εντάξει, έχει επιληφθεί την τρομοκρατική από ό,τι καταλάβαμε. Βεβαίως έχει αντιληφθεί. Άρα λοιπόν, εκείνο που προέχει είναι αυτή την ώρα όσο το δυνατόν να ενημερωθούν πρωτίστως οι καταναλωτές. Από εκεί και πέρα πιστεύουμε ότι η συνεργασία των υπολείπων θα αποφύγουμε κάθε επεισόδιο. Κάθε πρόβλημα. Μάλιστα, ευχαριστούμε, λοιπόν, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Καλή συνέχεια, ευχόμαστε. Καλές γιορτές. Καλή συνέχεια. Ελάτε τώρα.